Δεύτερη μέρα στοιχείο και δεν υπήρχε καλύτερο ξεκίνημα από το Μουσείο Μαστίχας. Έχουμε φτάσει στο Μουσείο της Μαστίχας για να ανακαλύψουμε την ιστορία αυτού εδώ του προϊόντος. Μας υποδέχτηκαν με ξενάγηση και μάθαμε απίστευτα πράγματα για την ιστορία του νησιού και το δάκρυ που το έκανε διάσημο σε όλο τον κόσμο. Πόση ιστορία, Πολύ συγκινητικό. Αξίζει πάρα πολύ να το επισκεφτείτε πραγματικά. Βλέπεις τα μηχανήματα, φωτογραφίες, ντοκουμέντα, βίντεο από παλιά. Ζωή στους οικισμούς, στην αρχιτεκτονική. Εδώ μάθαμε ότι η μαστίχα καλλιεργείται αποκλειστικά στη Νότια Χίο, στα περίφημα μαστιχοχώρια και πουθενά αλλού στον κόσμο. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι από το 2014 έχει αναγνωριστεί από την UNESCO ως στοιχείο άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Η ξενάγησή μας πήγε από την ιστορία μέχρι το σήμερα, από τότε που η μαστίχα ήταν περιζήτητη στα ανάκτορα της Κωνσταντινούπολης μέχρι τη σημερινή της χρήση στη γαστρονομία, στη φαρμακευτική και στα καλλιτικά. Μάθαμε για το δάκρυ της Χίου, το πολύτιμο ρετσίνι που στάζει μόνο από τα μαστιχόδεντρα του νησιού. Και επειδή άλλο να το ακούς και άλλο να το ζεις, βρεθήκαμε στα μαστιχόδεντρα και δοκιμάσαμε τη μαστίχα κατευθείαν από το δέντρο. Μετά τη βόλτα μας, καταλήξαμε στο καφέ του μουσείου για ένα full tasting experience. Πίσω σου για δες. Ήταν όλο για σένα. Τι θέλεις, να το δοκιμάσουμε πάλι όλο? Ζήστο. Ξεκινήσαμε δοκιμάζοντας αρώματα και γεύσεις, χωρίς καμία υπερβολή. Και στη συνέχεια βγήκαμε στον εξωτερικό χώρο. Εκεί, με τη μοναδική θέα μπροστά μας, απολαύσαμε ελληνικό καφέ με μαστίχα Χίου. Και φυσικά δεν μείναμε μόνο στον καφέ. Και λουκουμάκι, και γλυκό κουταλιού, και καφέ. Τι άλλο θα φάμε σήμερα? Και η ώρα είναι 2. Θέλεις να αλλάξουμε, να πάρεις το βύσσινο, να πάρω το τριαντάφυλλο? Ναι, γιατί εγώ τρώω το βύσσινο. Σωστά έχω πει. Κι άλλα παρήγγειλες. Τι μας φέρατε, για πείτε μας. Παύλοβα με σαντιγί μαστίχα, μελάδα μαστίχα, κουρμός με σοκολάτα μαστίχα, τηλεοπτικότατο. Και ενώ η μαμά μου απολάβανε τη θέα στο μπαλκόνι, εγώ δεν άντεξα και τρύπωσα στο παρασκευαστήριο. Θα φτιάξουμε μια κρέμα ρεβοσίτου με μαστίχα Χίου, λίγο γάλα σε ένα μπρίκι, την κρεμούλα μας, ζάχαρη, σιγανή φωτιά και ανακατεύουμε σιγά σιγά μέχρι να πήξει. Σε κάθε συσκευασία υπάρχουν πίσω και οι οδηγίες κλό, γρήγορο, υγιεινό και πεντανόστιμο. Έτοιμο! Θα βάλουμε και λίγη κανελίτσα από πάνω. Μόλις κρυώσει μπορείτε να τη βάλετε και στο ψυγείο και να τη φάτε και την επόμενη μέρα προφανώς. Για πες. Όσο και να τρως με τη γεύση στη μαστίχα, δεν χορταίνεις ποτέ. Ένα γλυκό που τελικά μας κέρδισε, όσο και οι ιστορίες που ακούσαμε εκείνη την ημέρα. Και κάπως έτσι, γεμάτες εικόνες, αναμνήσεις και γεύσεις, συνεχίσαμε το ταξίδι μας στη Χίο.